σήμερα στη Ραφίνα και βρέθηκε κλιμάκιος της Χρυσής Αυγής με τους βουλευτές της Β' Γιώργο Γερμενή και τον βουλευτή Εκκλησίας Παναγιώτη Λιόπουλο. Θα μας πούν για το σκοπό της επίσκεψής του. Ήρθαμε να τιμήσουμε τη σημερινή εορτή μαζί με το κλιμάκιο εδώ της περιοχής Ανατολικής Αττικής της Χρυσής Αυγής, να τιμήσουμε και εμείς την Παναγία. Παράλληλα κάναμε και μια βόλτα εδώ στο πανηγύρι, είδαμε και ακουμπλαστήκαμε τα προβλήματα που έχουν οι σημερινοί μικροπολιτές και μάλιστα είδαμε και κάποιους ιατρομετανάστες να έχουν την πραμάτια τους και να την πουλάνε χωρίς καρτιά. Αυτό το καταγγείλαμε στην αστυνομία και εμείς κάναμε αυτό που έπρεπε να κάνει η Χρυσή Αυγή. Τώρα είμαστε εδώ για να τιμήσουμε και να κάνουμε την περιφορά της εικόνας. Σας ευχαριστώ.